Ο κ. Τσεβεκίδης μας ανέφερε ότι 4 συμπολίτες μας του τηλεφώνησαν σήμερα ότι δεν έγιναν δεκτοί στο Μαμάτσιο νοσοκομείο για προεγχειρητικό τεστ κορονοϊού, ενώ οι ίδιοι έχουν προγραμματίσει εγχείρηση και επεμβάσεις σε νοσοκομεία της Θεσσαλονίκης, λέγοντας ότι δεν είναι δυνατόν να πάρουν το δείγμα από τη Θεσσαλονίκη, να το φέρουν στην Κοζάνη στο εργαστήρι και να ξαναφύγουν οι ίδιοι στη Θεσσαλονίκη. Ναι, επ' αυτού... Δεν σας ακούω. Μας ακούτε τώρα? Τώρα ναι. Μας είπε... Ναι, ακούσατε την ερώτηση, να την επαναλάβω? Όχι, μ' άκουσα μόνο την αρχή, μετά δεν σας άκουσα. Ναι, λέει ο κύριος Τσεβεκίδης ότι σήμερα του τηλεφώνησαν 4 συμπολίτες μας, οι οποίοι υποστηρίζουν ότι δεν έγιναν δεκτοί στο Μαμάτσιο για να κάνουν προεγχειρητικό τεστ κορονοϊού, προκειμένου να εισαχθούν για επεμβάσεις σε νοσοκομεία ιδιωτικά της Θεσσαλονίκης, λέγοντας ο κύριος Τσεβεκίδης ότι δεν μπορεί να παίρνουν οι άνθρωποι το τεστ από τη Θεσσαλονίκη, το δείγμα για να το εξετάσει το εργαστήρι μοριακής βιολογίας του Μαμάτσιου και να το ξαναπάνε πίσω στη Θεσσαλονίκη, ας πούμε. Μπορεί να έγινε, δεν το αμφισβητώ. Είναι τακτική αυτό του μοριακού εργαστηρίου, του Μαματσίου? Ποιος αποφασίζει γι' αυτό? Κοιτάξτε, κάποιος αποφάσισε να επιλέξει τον ιδιωτικό τομέα ή τον δημόσιο τομέα. Ναι. Συγγνώμη, δηλαδή αν κάποιος αποφασίσει να πάει σε ένα ιδιωτικό νοσοκομείο, δεν είναι υποχρεωμένο τη κλινική, δεν είναι υποχρεωμένη να του κάνει όλα τα τεστ. Συμπεριλαμβανομένου και του τεστ για κορονοϊό? Ό,τι χρειάζεται. Και δεν θέλω να ακούω ότι είναι ακριβό και κοστίζει 80 ευρώ το 100 ευρώ το τεστ. Δηλαδή αν αποφασίσει κάποιος και θα δώσει, έστω ότι πάει στο διαβαλκανικό και αποφασίζει να δώσει 3 ή 4 χιλιάδες, είναι τα 100 ευρώ τα οποία του επιβαρύνουν την κατάσταση. Αν όμως δεν έχει αποφασίσει να δώσει τόσα χρήματα ή δεν του περισσεύουν, δεν υπάρχει δυνατότητα, αυτό λέει ο κ. Τσεβεκίδης, πρόσβαση σε ένα δημόσιο νοσοκομείο ώστε να κάνει το τεστ? Επίσης, αυτό που ξεκαθαρίσαμε είναι ότι σας χάνω, ακούω ναι, δεν σας ακούω, ακούω τα μισά και τα άλλα μισά δεν ακούγονται, αλλά θα ήθελα να πω ότι ναι. Εμείς δεν είπαμε ότι δεν κάνουμε τεστ σε ασθενή. Είπαμε να μην προσέρχονται οι ασθενείς στο νοσοκομείο, είτε είναι για νοσοκομείο είτε είναι για ιδιώτη. Θα πάει στην κλινική του, αν πάει στην Κοζάνη για παράδειγμα, να του πάρουν το δείγμα και να μας το στείλει το νοσοκομείο να το μετρήσει. Ωραία. Αν πάει όμως στη Θεσσαλονίκη που είναι μακριά? Αν πάει στη Θεσσαλονίκη που ούτως ή άλλως είναι μακριά, δεν σας ακούω τώρα. Ναι, εμείς σας ακούμε. Άνοιξα την τηλεόραση, δηλαδή άλλη φορά σας βλέπω, αλλά εμείς σας ακούμε κανονικά. Ναι. Δεν ακούω τις ερωτήσεις όμως και μπορεί να απαντώ σε άλλα και όχι σε αυτά που θέλετε. Εάν πάει Θεσσαλονίκη όμως, πώς θα φέρει το τεστ? Εάν πάει στη Θεσσαλονίκη, θα αποφασίσει θα πάει κάποιες μέρες εκεί. Σας ακούω που, μάλλον σας βλέπω που μιλάτε, αλλά δεν σας ακούνε το τι λέτε. Αυτό που, αν πάει θα πρέπει να κάνει το τεστ στη Θεσσαλονίκη. Ναι. Κύριε Κανάτσιο, είπε ο κύριος Τσεβεκίδης ότι η ανακοίνωση είναι προσωπική σας και όχι της διοίκησης. Τι ισχύει πάνω σε αυτό? Καταρχάς, η ανακοίνωση έχει βγει από την εμπειρία και από το τι έχει μέχρι στιγμής έρθει σε επαφή με το εργαστήριο και γενικά με το τμήμα του βιοχημικού, του μικροβιολογικού του νοσοκομείου μας. Έτσι. Είναι μαζεύοντας την εμπειρία τους, είδαν πώς περίπου πρέπει να γίνεται. Η διοίκηση προφανώς έχει διάφορα στάδια. Θα μπορούσε να είναι από το Διοικητικό Συμβούλιο, θα μπορούσε να είναι από το Διοικητή, θα μπορούσε να είναι από τον Ιατρικό Διευθυντή. Έτσι. Αν είναι από τη διοίκηση, δεν ξέρω, ο διοικητής δεν είναι διοίκηση του Ιδρύματος. Δεν γράφει πουθενά από το Διοικητικό Συμβούλιο. Έτσι. Μάλιστα. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Νομίζω ότι οποιοδήποτε καταλαβαίνει. Δεν γράφουμε από το ΔΣ, γράφει από τη διοίκηση.
Από εκεί και πέρα, για να μην εμφανίζονται πολλοί αυτόκλητοι υπερασπιστές των δικαιωμάτων των κατοίκων, των συμπολιτών μας, εμείς αυτό που προσπαθούμε είναι να βάλουμε μια σειρά. Γιατί όπως γνωρίζετε, και για να αποφύγουμε και τα περιστατικά όπου κάποιοι εμφανίζονται ότι επειδή έτσι τους κάπνισε ότι πρέπει να κάνουν τεστ κορονοϊού και εμφανίζονται μπροστά και εμφανίζονται δεν είναι δικαίωμα μου, είμαι Έλληνας πολίτης και δικαιούμαι. Οποιοςδήποτε μπορεί να επικαλεστεί επίσης νοσοκομείο, οποιοςδήποτε μπορεί επίσης να επικαλεστεί οτιδήποτε, κλινική, εγχειρήσεις κτλ. Αυτό προσπαθήσαμε να βάλουμε μια τάξη. Είναι πολύ μεγάλο το νούμερο που εμφανίζονται έτσι επειδή τους κάπνισε και κάθονται και μαλώνουν έξω με τα άτομα που δουλεύουν στο εργαστήριο ή με τα επίγοντα γιατί θέλουν να κάνουν τεστ. Επομένως, είναι ένα θέμα το οποίο πρέπει να επιλυθεί. Λοιπόν, και σε αυτό το θέμα συνεργαζόμενοι οι γιατροί είδαν περίπου τι πρέπει να γίνει. Ότι μπορεί κάποια από αυτά μπορεί να διορθωθούν ή μπορεί να περιγραφούν καλύτερα ή πιο αναλυτικά, μπορεί, δεν το συζητούμε αυτό. Κύριε Γκανάτσιο, από αυτό που λέτε, δηλαδή η ανακοίνωσή σας αποτελεί προϊόν συνεργασίας και συζητήσεων και με τους γιατρούς δηλαδή του Μαμάτσιου. Προφανώς, από τους γιατρούς προήλθε αυτό. Οι γιατροί είναι αυτοί που έρχονται σε καθημερινή επαφή και σε καθημερινή αλληλεπίδραση με τον κόσμο. Μάλιστα. Ευχαριστούμε κύριε Γκανάτσιο. Ένα ερώτημα. Κύριε Γκανάτσιο, νοσηλεύονται πόσοι ασθενείς, είναι γεμάτο από COVID σήμερα? Κοιτάξτε, νοσηλεύονται αρκετοί και έχουμε και πάρα πολλά ύποπτα και δυστυχώς από ό,τι φαίνεται θα συνεχίσουμε για τις επόμενες μέρες με τον ίδιο τρόπο. Ο αριθμός 16 των κλινών που είχατε αρχικώς έχει καλυφθεί δηλαδή? Είναι σχεδόν καλυμμένος. Στη Θεσσαλονίκη έχουν μεταφερθεί σε νοσοκομεία της Θεσσαλονίκης αρκετοί συμπολίτες μας, 1, 2, 3, τις τελευταίες ημέρες? Τώρα το αρκετοί δεν ξέρω. Αυτό που πρέπει να προσέξουμε είναι γιατί εμφανίζονται τα νούμερα 16, 18, 20, 12 όπως τα ανακοινώνει επίσημα η πολιτεία. Δεν του δίνουμε την απαραίτητη σημασία και την βαρύτητα για να καταλάβουμε την πραγματικότητα. Είναι ότι το νοσοκομείο μας είναι υπεύθυνο άμεσα για περίπου 100.000 πληθυσμό. Το πληθυσμό της Κοζάνης, του Δήμου Βοήου, του Δήμου Σερβίων και του Βελβεντού. Ναι. Εάν έχουμε 20 κρούσματα σε μια περιοχή 100.000 ατόμων, στην αντίστοιχη Αθηνών που είναι 60 φορές μεγαλύτερη, θα αντιστοιχούσαν 1.200 κρούσματα την ημέρα. Έτσι. Αντιλαμβάνεστε το, δηλαδή αυτή τη στιγμή λέμε ότι η Αθήνα υποφέρει γιατί βγήκαν 200 ή 150 είτε. Αναλογικά σε εμάς θα αντιστοιχούσαν σε 1.200 μόνο σε μία πόλη. Πολύ σωστή προσέγγιση. Πάρα πολύ σωστό παράδειγμα αυτό. Δεν το δίνουμε τη σημασία, δεν λαμβάνουμε σοβαρά υπόψη τα μέτρα που προτείνει η πολιτεία, αυτενεργούμε ο καθένας μας και στο τέλος φοβούμαι ότι θα φτάσουμε να μην είμαστε, όχι εμείς, διότι χτυπάω ξύλο, αν τυχόν ασθενήσει η Κοζάνη έτσι όπως τα πάμε, δεν μπορεί να μας σηκώσει ούτε η Θεσσαλονίκη. Μάλιστα. Ήταν εύστοχο το παράδειγμα, όσο και αν ακούγεται δυσάρεστο. Γι' αυτό καλώ όλους τους συμπολίτες μας να προσέχουν, να μην το πούμε για να έχουν. Καλά κουράγια κύριε Γκανάτσιο. Να είστε καλά. Να κάνουμε αντιπολίτευση στα μέτρα της πολιτείας, επειδή είτε το είπε η πολιτεία, είτε επειδή θέλουμε να κάνουμε αντιπολίτευση, είτε για οποιοδήποτε άλλο λόγο. Ευχαριστούμε. Καλή συνέχεια. Γεια χαρά. Να είστε καλά. Νομίζω ο κ. Γκανάτσιος με το τελευταίο τα απόλαζες. Ναι,